Οδηγώ οικολογικά, οδηγώ οικονομικά. Οδηγείτε εσείς οικολογικά? Στην προσπάθεια είμαστε. Όσο μπορούμε. Προσπαθούμε. Πάντως είναι σημαντική η ενέργεια της γέφυρας αυτή τη στιγμή που βλέπω και το ωραίο φυλάδιο που κάνει. Δεν μπορούσαμε εμείς σαν οργάνωση, σαν Πράσινο Μπλε, να μην συμμετέχουμε σε αυτή την πρωτοβουλία της Γέφυρα. Μας κάλεσαν, την αντιμετωπίσαμε θετικά και σε συνεργασία με την Οικολογική Κίνηση Πάτρας και τους γεφυρίστες, τους εθελοντές, την ομάδα εθελοντών γεφυρίστας, συμμετέχουμε σε αυτή την ενημέρωση των πολιτών. Ουσιαστικά είναι μια ενημέρωση. Αυτό που αποφασίστηκε είναι να περάσουμε από την Αύπακτο στην Πάτρα, να βοηθήσουμε τους πατρινούς φίλους μας της Οικολογικής Κίνησης Πάτρας να κάνει μια ενημέρωση μέσω ενός πολύ όμορφου εντύπου που δίνει οδηγίες για το πώς οδηγώ οικολογικά και πώς οδηγώ με ασφάλεια και πώς οδηγώ οικονομικά. Με λίγα λόγια, δεν πιέζω το αυτοκίνητό μου, δεν φρενάρω απότομα, σέβομαι τους πολίτες που κυκλοφορούν στην πόλη και άλλα πολλά που μπορεί κανείς να τα δίνει στο έντυπο. Εμείς σαν οργάνωση, όπως σας είπα πριν, συμμετέχουμε με χαρά σε αυτή την υπόθεση και τώρα, φεύγοντας από την Πάτρα, θα μεταφερθούμε στην Ναύπακτο και οι φίλοι μας οι πατρινοί, έτσι ώστε να συνεχίσουμε την ενημέρωση των πολιτών της Ναύπακτου. Συμμετέχουμε σε αυτή την κίνηση που γίνεται μαζί με τους γεφυρίστες και την Οικολογική Κίνηση Πάτρας με την υποστήριξη της γέφυρας για να δώσουμε έναν τόνο προς τον κόσμο για το θέμα της οικολογικής οδήγησης. Να χρησιμοποιούμε, ο στόχος είναι λιγότερο το αυτοκίνητο, η άποψη δικιά μας είναι αν μπορούμε να πηγαίνουμε με τα πόδια ή να πηγαίνουμε με το ποδήλατο. Θεωρούμε ότι θα καλυτερεύσει η ζωή μας και μάλιστα σε περιόδους δύσκολες. Είναι καθαρά συμβολικό να δώσουμε ένα μήνυμα στον κόσμο, να οδηγεί με το αυτοκίνητό του οικολογικά και οικονομικά, έτσι ώστε και το περιβάλλον να προστατεύσουμε και να κάνουμε καλό και στη τσέπη μας. Στόχος μας είναι να μοιράσουμε φυλάδια τα οποία να δίνουν κάποια στοιχεία ώστε οι οδηγοί να οδηγούν οικολογικά και συγχρόνως οικονομικά. Απλά πράγματα, ξεκινήσαμε από την Πάτρα, κάναμε διανομή φυλαδίων από την πλατεία Όλγας μέχρι και τη Γούναρη. Μαζευτήκαμε τώρα εδώ στη γέφυρα και θα συνεχίσουμε στην Ναύπακτο, ξεκινώντας από την παραλία της Ψανής και καταλήγοντας στην παραλία του Γρυμπόβου, πάλι ενημερώνοντας τον κόσμο με τα σχετικά φυλάδια και κάνοντας γνωστή αυτή την κίνηση. Κάναμε άλλη μια προσπάθεια και πάλι μετά τον καθαρισμό που κάναμε στο Αντίριο. Ενημερώσαμε τους πολίτες για την οικολογική οδήγηση. Ελπίζουμε αυτό να έχει κάποιο αποτέλεσμα και να οδηγούν με περισσότερη υπευθυνότητα. Θα συνεχίσουμε τώρα προς την Ναύπακτο, Ψανή, Γρύβοβο.
Αν πούμε ότι το Ινστιτούτο βασίζεται στην οδική ασφάλεια, η οδική ασφάλεια είναι άρρητα συνδεδεμένη με την οικολογική οδήγηση, γιατί οδηγώντας με ασφαλή τρόπο, αναγκαστικά θες δε θες οδηγάς και οικολογικά. Άρα και εμείς σαν Ινστιτούτο είπαμε να βοηθήσουμε αυτή την δράση όλων των ανθρώπων που συμμετέχουν σήμερα σε αυτή τη διαδικασία, μπαίνοντας και εμείς στο κομβόι λοιπόν που ενώνει την Πάτρα με την Αύπακτο και με τη βοήθεια της γέφυρας και όλο αυτό το σκηνικό τέλος πάντων. Από αυτά που διαβάζω εδώ πέρα στις οδηγίες σας, κάποια πράγματα τα τηρώ. Ωστόσο, εντάξει, μέσα στην πόλη λέει δεν αφήνω τον κινητήρα να δουλεύει ρελαντιάσκοπα, δεν μπορείς να μην τον αφήσεις ή δεν μπορείς να μην ανεβοκατεβάσεις τις ταχύτητες συχνά, γιατί η κίνηση αναγκαστικά το κάνει αυτό. Δεν μπορείς να οδηγήσεις σταθερά, εκτός αν είσαι σε δρόμο στην Εθνική Οδό. Καταρχήν να πω ότι είναι πιστή στις αρχές της η οικολογική κίνηση Πάτρας και γιορτάζει την ημέρα του περιβάλλοντος. Στα πλαίσια λοιπόν της γιορτής αυτής κάνουμε αυτή τη δράση μαζί με άλλες κοινωνικές οργανώσεις. Προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε λοιπόν τον κόσμο να οδηγάει συνετά, ώστε να έχει οικονομία και στη βενζίνη, αλλά προστατεύουμε κυρίως το περιβάλλον. Εκτός από μετακίνηση ποδαράτα βέβαια και στο ποδήλατο, με το ποδήλατο, πρέπει να αφήσουμε το προσοχή σε όλους να οδηγούν οικονομικά. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος, πάω που είμαι φίλος σε δίκυκλο, αλλά και ακόμα και στο αυτοκίνητο όμως, βλέπω ότι ο κόσμος χρειάζεται ενημέρωση κατά κύριο, το υπενθυμίζει. Καμιά φορά ξεχνάμε σαν λαός. Νιώθω υπέροχα, βλέπω τον κόσμο να αγνοεί λεπτομέρειες και ας μην ξεχνάμε ότι πρώτοι εμείς που είμαστε ενεργοί πολίτες κάποια πράγματα δεν τα ξέραμε. Μελετώντας το έντυπο με τη βοήθεια της γέφυρας, η ΚΙΠΑ, πράσινη μπλε, η αντίστοιχη οικολογική κίνηση της Ναυπάκτου, συν τους γεφυρίστας, νομίζω ότι κάναμε εξαιρετική δουλειά σήμερα. Εύχομαι να μας δοθεί η ευκαιρία να το ξανακάνουμε και πολύ σύντομα. Μια πολύ σημαντική οικολογική πρωτοβουλία, αλλά και ταυτόχρονα ενωτική. Οι οικολογικές κινήσεις, η ΚΙΠΑ της Πάτρας, το πράσινο μπλε της Ναυπάκτου, με τη σύμπραξη των εθελοντών γεφυρίστας αλλά και των εθελοντών του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς, ένωσαν σήμερα μέσω γέφυρας τις δύο πόλεις, την Πάτρα και την Αύπακτο, με αντικείμενο την οικολογική οδήγηση. Η οπτική όλη ήταν η εγρήγορση εν ώψη της Παγκόσμιας Μέρας Περιβάλλοντος και της προσπάθειας που μπορεί να κάνει ο κάθε ένας από εμάς με απλές τροποποιήσεις του τρόπου με τον οποίο οδηγεί το αυτοκίνητό του, ούτως ώστε να συμβάλλει στην ανάσχεση της κλιματικής αλλαγής μέσα από τη μείωση των ρήπων διοξιδίου του άνθρακα που εκπέμπει το αυτοκίνητο. Βεβαίως η οικολογική οδήγηση, επειδή είναι μετριοπαθής, είναι και ασφαλής, αλλά είναι και οικονομική, διότι αυτό που είναι το βασικό πνεύμα της οικολογικής οδήγησης, πάτα λιγότερο γκάζι, είναι και ένας τρόπος για να μειώσει κανείς το κόστος των καυσίμων που καταναλώνει. Ορίστε, μια νέα οδηγός. Θα οδηγήσει σε μερικά χρόνια από τώρα.